παιδιά, σήμερα εγώ μαζί με τον φίλο μου τον Λικούργο θα παίξουμε Battle Royale στο Fortnite. Μπορεί φυσικά υπάρχει Battle Royale στο Roblox. Μπορεί, ικανούς έχω. Ναι, απλώς τους ικανούς τους το έχουν κάνει πλέον. Λικούργο, τώρα κάνεις και εσύ ταυτόχρονα βίντεο, Ωραία. Τώρα ο σκοπός μας ποιος είναι, να πάρουμε win? Ναι, δεν έχω παίξει περίπου ένα μήνα. Φυσικά πάνω από ένα μήνα. Τι ρε, έχουν βάλει ένα ωραίο που τρόπο, έχω πάρει ένα SMG ωραίο. Ωραία, που δεν κλωτσάει καθόλου για κάποιο λόγο. Πιστεύω δεν κλωτσάει πολύ επειδή είναι SMG. Συνήθως SMG δεν κλωτσάνε υπερβολικά πολύ. Όχι, πώς το παίρνω? Θες να το κάνουμε μετά? Άμα βγαίνεις, σκέψου το μία. Όχι. Τόσο ωραίο. Απλώς για να, άμα δεν σε ακούγεις στο βίντεο, λίγο έτσι πιο καθαρά, να φωνάζει λίγο. Ναι, λέω για το δικό μου, επειδή... Ναι, λέω για το δικό μου βίντεο, κατάλαβες. Άμα είχα κάνει έτσι και δεν είχα κάνει για αρκετό καιρό βίντεο, μου είχε χαλάσει το παλιό μου τρίποδο και δεν είχα κάπου να το στηρίσω. Και δεν ήθελα πάλι να κάνω βίντεο όμως να βγει σκατά. Όμως για κάποιο λόγο τα σκατά μου βίντεο έχουν πάρει παραπάνω προβολές παρά τα καλά μου. Δεν ξέρω τι στο διάλογο. Με το FIFA. Το 22, τώρα έχω πάρει το 26. Τώρα έχω πάρει εγώ την αγαπημένη μου shotgun, απλώς σε γκρι. Μπρο, ούτε έχω ξέρω γκέι, ό,τι ξέρεις ξέρω. Ακούω βήματα σε μένα. Οκ. Ξέρω εγώ τους κυνηγάω και το μόνο που έχω είναι ένα shotgun. Εντάξει, μπορώ να τους κάνω τα καρκετή μια με το shotgun, δεν λέω. Δεν ένας. Τι κάνεις σκασκα... Οκ, μπρο, πέθε. Δεν με χάλασε. Αυτό που το SMG που σου έλεγα. Θυμάσαι? Σε Epic. Σκαμάνι τα έχω αυτό το SMG επειδή μου αρέσει πιο πολύ. Παρά το rifle. Το rifle άμα είναι που έχει και σκόπ θα το έχω πιο πολύ έτσι σαν sniper. Ωραία. Λέω εγώ τώρα, ψήνεσαι να μιλάει ο ένας πάνω στον άλλον. Ψήνεσαι να μην μιλάω εγώ επάνω από σένα ή εσύ επάνω από μένα. Οκ. Γκέι, αλλά οκ. Και να φάει κάποιος μπαν από το YouTube, τι πρέπει να κάνει? 18 plus. Τι λέω, όχ. Σηκώνω 515 κιλά ρε, έλα μια να με δεις. Ας τώρα το... Άλλη φορά όμως θα το κάνω αυτό, γεννώ ότι στο καλό θα γίνει.
Να μας πάρει μια γραφτό, Οκ. Τι θα μου κάνουν οι μπανάνες. Okay. Έχω φτάσει σχεδόν στη μέση Λικούργου, αλλά το έχω. Δείτε μου τα μπανάνες. Είναι λες και έχω πάρει υπολογιστή και μου κάνει μια ώρα loading, ρε. Updating. Τώρα εμένα και να πεθάνω δεν με νοιάζει. Θέλω να πω εδώ που στο καλό θα γίνει με αυτό. Με τις μπανάνες. What the fuck. Ναι, δεν νομίζω να προλαβαίνω, Δεν νομίζω λέω να προλαβαίνω, Τι λες, ρε. Έλα, κοντεύω Λικούργο. Θα σου έλεγα να φύγεις, να μην πεθάνεις κι εσύ. Το έκανα! Ω, η χαμένη μου σώτηνα σε γκρι. Και λέω πέτυχα την αγαπημένη μου shotgun σε γκρι. Όχι σε... Μου και πρώτα θέλω τώρα. Σε epic. Έχω ένα μίνι. Πώς είχες ζωή. Οκ. Ρε, έχω συνδύσει από το Roblox που με τον κύκλο έκανα slide και τώρα με τον κύκλο πέρα χτίζω. Και τον πατάω και με σε βάση κάτσα, ρε, τι γίνεται. Οκ. Αν βρήκα και ένα μάτι στον δρόμο. Medkit. Ρε κουφά μ' άρεσε. Πάμε. Όχι ρε, είναι όχι ποτάκι. Ούτε παίκτης. Πυρβόλα τον. Τον πέτυχα. Του ρίχνω 22. Κάνω reload, έχω πάρει τον πυρβολά από μακριά, οκ. Του ρίχνω. Dead! Και εσύ πίσω από ένα βράχο, θα πάω να το φάω. Όχι, πολύ καλά λούτα, να το μοιραστούμε. Να δω πρώτα τι έχει. Πάρε εσύ άμα είναι αυτό το Mythic. Πάρε και αυτό το Epic. Αυτός είναι γιατί έχει τόση ζωή. Ρε, αυτός είναι γιατί έχει τόση ζωή. Δεν είναι ποτάκι, είναι αριθμός παίκτης. Φύγε ρε Μπάρμπα. Ρε Μπαρμπαγιώργη. Άνε και πρόλαβα και πήρα και το Legendary και το Mythic τη Shotgun. Από την άλλη ρε. Να μας κυνηγάει ένας είναι low. Τι να κάνουμε. Όχι ρε, χαίρομαι πολύ. Ο παίχτης. Μας κυνηγάει νομίζω, Ναι, τρέχα!
Έρχομαι Λικούργο απ' την άλλη. Έρχομαι. Μπες μέσα. Κατέβα. Ωραία. Δεν τενάς, νόκο βασικά. Όχι εσύ είσαι νόκο, Έχω και το τρίποδο μέσα, όχι κάτι άλλο. Είναι κάψω σένα. Μην είναι κινητός ρε. Γεια φίλε, όλα καλά ρε. Παιδιά, οικογένεια όλα καλά. Έχεις σνάιπερ τόσο ώρα και δεν μου το λες. Μπρο, πήρες το μετάλλιο. Να σου είμαι ειλικρινής. Να σου είμαι ειλικρινής, βασικά εδώ εντάξει μοιοπία δεν έχω. Άλλους έχει μοιοπία και ξέρεις ποιον λέω. Τι εννοείς τώρα, μου ψόφισε. Εγώ μόνο σνάιπερ δεν έχω μακάρι να έχω σνάιπερ. Πως είδα κάποιον που σοφάει. Βλέπω κάποιον. Δεν έχω σνάιπερ που λέμε. «19-19». Γιατί άσπρισε ένας κύκλος αυτός, τι έγινε. Γιατί πλέον έχει άσπρισει ένας. Τι εννοείς, κάνει με αυτό. Νοκ. Ω, παιδιά! Σε μένα βοήθεια γρήγορα. Γρήγορα. Κύκλους. Πέθανα. Φέρ το πίσω το Mythic τώρα ρε. Φέρ το πίσω. Πάρε και το Mythic και αυτά και φύγε ρε. Πάρε και το Legendary SMG πάρε. Πάρε το πράσινο και πάρε το Legendary. Ωραίος, φύγε όπως είσαι. Τι κάνει. Πήγαινε σε. Το πιο κοντινό είναι αυτό. Μετά δώσ' μου πώς πούσε το όπλο μου, οκ. Όχι, αν τουλάχιστον δώσ' μου το αμάνι τη shotgun. Ενώ ότι πας το περίμενα αυτό, σκοτώνει με ένα χέρι και μετά έρχεσαι εσύ με το σνάιπερ. Το είδα, του είχα ρίξει κι εγώ 100 κάτι. Μπάμπα! Ωραίο, κάτσε ένα προσγειωθώ. Θα έχω τώρα μια μύθη ξωτήκα και ένα γκριμπ στο λάκι. Ρε, ούτε καν σφαίρες δεν μου δώσες ρε. Ούτε λέω σφαίρες δεν μου δώσες. Shotgun. Bro, what the f... Μπομποπλάτ! Μπομπο! Εγώ σου ρίχνω. Μπομποπλάτ! Ας έρθουν. Έχω ένα γκρι πιστολάκι, εντάξει, θα τους φάξω όλους. Ναι, εσύ wingsuit, εγώ μπορώ να προπατάω με τα πόδια. Τι είναι καν αυτό. Τι σου έγινα όρατος ρε. Άκουσες. Όχι.
Έριξε μια γλίτσα πάνω μου. Έριξε μια γλίτσα πάνω μου και έγινε αόρτος. Τώρα έγινε πάλι καλά. Γίνομαι αόρατος και τρέχω πάνω τους. Άκουσες. Με βλέπεις το όνομά μου που είναι αόρατο. Ό,τι κάνεις ρε. Το βλέπεις ότι είμαι αόρατος. Το έχω πάει από πίσω και δεν το έχει πάρει κανένα κομπά. Ναι, τώρα έγινα πάλι κανένα κομπά. Ναι, είμαι cooked. Τι όπλα είναι αυτά. Λίκο! Αναπνέω! Εδώ που είναι, ανάσε. Εγώ είναι ταξίδι πάω στον Άρη. Ω, Χωστίνκι. Τρεχάτε ποδαράκια μου! Τρεχάτε! Τι εγώ έχω! Ναι, 5 HP με 5 HP. Λίγο με 5 HP ρε. Ροζιώνομαι κάτω. Έλα να βρω ένα... Medkit! Medkit και legendary sniper. Αλληλούια. Αλληλούια. Λίγο είμαστε μισή ένας. Είμαστε μισή ένας. Το ξέρω. Αυτό δεν θέλω να σου πω τώρα. Λικούργο αλληλουγιά ρε. Θα ψοφήσω. Πού είναι, σένα. Όρμ. Τρέχα, παιδί στο δεν μπορεί να μας φάει μας. Είναι ο teammate του. 27-54 ο teammate του. Σε μένα. Dead, knock, βασικά όχι dead. Τι είναι αυτό το μπλομπούκι, σε ρώτησε κάτι με laser, τι είναι αυτό. Όχι bro, what the f... Έχει πάνω ψηλά. Πάω κι εγώ όμως. Πού είναι ρε. Δεν μου γλύφεις καλύτερα από το σάκια. Το πάμε που είναι. Μετά από τόσους μήνες θα νικήσουμε. Αυτοκτόνησε. Μετά από τόσους μήνες πήραμε win ρε. Δεν είχαμε παίξει τόσους μήνες και πάλι πήραμε win. Ωραία, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Και σας λέμε σε κάποιο... Πού σας λέμε, σας λέω... Θα σας δώσω κάποιο άλλο βίντεο. Ούτε καν θα σας δω... Αυτό δεν είναι, bye.